να μιλήσουμε για ρομποτική χειρουργική στο μαστό. Η εξειδικευμένη επιστήμονας, και θα καταλάβετε γιατί η κυρία Γαλανού είναι εδώ μαζί μας, παρακαλώ. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για Χαίρομαι που είσαστε εδώ, παρακαλώ καθίστε. Ευχαριστώ. Και λέω ότι είσαστε απολύτως εξειδικευμένοι για αυτό που θα μιλήσουμε, διότι δεν είσαστε πολλοί χειρουργοί μαστού στην Ελλάδα που ασχολούνται με τη ρομποτική χειρουργική στον καρκίνο του μαστού. Τα λέω καλά? Ναι, τα λέτε πάρα πολύ καλά. Καταρχήν, πριν αναφέρω κάποια πράγματα για την τεχνική της ρομποτικής μαστεκτομής, θα ήθελα να μιλήσω για τις ενδείξεις και για τα μεγάλα πλεονεκτήματα που έχει αυτή η τεχνική. Η ρομποτική, λέτε. Ναι, τη ρομποτική μαστεκτομή στο μαστό. Μπορούν να το κάνουν οι γυναίκες που έχουν μικρό στήθος, μικρό μαστό και μεσαίου μεγέθους μαστού. Μπορούν να το κάνουν οι γυναίκες ως προφυλακτική μαστεκτομή, δηλαδή οι γυναίκες που έχουν γονιδιακές μεταλλάξεις. Οι πιο γνωστές είναι μπράνκα 1, μπράνκα 2, που είναι πολύ γνωστό ότι μπορούν να παρουσιάσουν κάποια στιγμή στη ζωή τους σε ένα ποσοστό που αγγίζει το 70% καρκίνο του μαστού. Επίσης, θα ήθελα να αναφέρω τα μεγάλα πλεονεκτήματα αυτής της πρωτοποριακής τεχνικής state of the art τεχνολογίας. Τα πλεονεκτήματα είναι ότι η τομή είναι μικροσκοπική. Μιλάμε για 3 εκατοστά τομή που γίνεται στην προέκταση της μασχάλης, και από αυτή την τομή εμείς μπορούμε να αφαιρέσουμε όλο το μαστό με διατήρηση της θηλής και της άλλο θηλαίας. Οπότε είναι κάτι πολύ πρωτοποριακό. Επίσης, σε σχέση με την μαστεκτομή που γίνεται open, σε ανοιχτό χειρουργείο, οι γυναίκες που κάνουν ρομποτική χειρουργική μαστού, και από τη βιβλιογραφία φαίνεται ότι διατηρείται η αίσθηση στη θηλή και στην επιδερμίδα του μαστού. Επίσης, είναι πολύ καλό για την ποιότητα της ζωής της γυναίκας, γιατί θα έχει μια πάρα πολύ καλή ποιότητα ζωής, και είναι πολύ καλό επίσης και για την ψυχολογία της γυναίκας, γιατί η γυναίκα νιώθει πάρα πολύ ωραία μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο, γιατί αναγνωρίζει το σώμα της, και επίσης μπορεί να επιστρέψει άμεσα στην καθημερινότητά της, παραμένοντας μόνο 2 βραδιές στο νοσοκομείο. Από αυτά που μου λέτε, κυρία Γαλανού, καταλαβαίνω ότι ως διαδικασία η ρομποτική μαστεκτομή είναι πολύ πιο λίγο επεμβατική. Δεν είναι, και ναι, δεν έχει και η καθημερινότητα μιας γυναίκας μετά από μια τέτοια ρομποτική μαστεκτομή θα είναι καλύτερη. Είναι καλύτερη και είναι και ανώδυνη. Μετά το χειρουργείο η γυναίκα δεν πονάει. Βασικά χειρουργούμε με τεράστια ακρίβεια, γιατί ο χειρουργός μαστού χειρουργεί από μια ρομποτική κονσόλα, και με τις κινήσεις των δαχτύλων μας και του καρπού μας μπορούμε με υψηλότατη ακρίβεια να καθοδηγήσουμε το ρομπότ, και το ρομπότ να πηγαίνει ακριβώς στο σημείο που θέλουμε, έχοντας μια τρισδιάστατη εικόνα του χειρουργικού πεδίου. Αυτό θα σας έλεγα τώρα, ναι. Και μια μεγέθυνση που φτάνει 10 φορές. Βλέπουμε, μεγαλύτερα το πεδίο σε σχέση με το ανθρώπινο μάτι που έχουμε στην ανοιχτή μαστεκτομή. Επειδή έχω βρεθεί σε ρομποτικά χειρουργία, όχι σε τέτοιο, σε μαστού, είναι σαν να βρίσκεστε ακριβώς εκεί που στο πεδίο που θέλετε, μέσα στο όργανο, στο μαστό, και να τα βλέπετε όλα, σαν να είσαστε εκεί και τα κάνετε με πολύ λεπτές κινήσεις, σωστά? Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Γι' αυτό και η γυναίκα έχει ένα εξαιρετικό θεραπευτικό αποτέλεσμα, ακόμα και σε δύσκολες περιπτώσεις καρκίνου του μαστού. Εξαιρετικό θεραπευτικό, και που σημαίνει ότι και η αποθεραπεία της, όπως με εξηγήσετε, θα είναι καλύτερη, έτσι? Είναι γρηγορότερη. Και η επιστροφή στην καθημερινότητα. Ναι, και η επιστροφή στην καθημερινότητα. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που είχα μια εξειδικευμένη επιστήμονα και μας μίλησε γι' αυτό, που είναι ένα ακόμα βήμα, ένα βήμα μπροστά στην επιστήμη και στην ιατρική. Να είσαστε καλά, κυρία Γαλανού. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.